Ζωή. Κάθε ημέρα έχουμε την ευκαιρία να την κάνουμε καλύτερη. Γι' αυτό και εμείς στην Κέρκα αναπτύσσουμε προϊόντα ασφαλή και αποτελεσματικά, χωρίς να κάνουμε κανέναν συμβιβασμό σε θέματα ποιότητας. Δεσμευόμαστε να επενδύουμε διαρκώς στην έρευνα και ανάπτυξη, στην τεχνολογία εχμής, στον πλέον σύγχρονο εξοπλισμό και διαδικασίες, στην καινοτομία, την οποία ενσωματώνουμε σε όλες μας τις λειτουργίες. Δεσμευόμαστε να διενεργούμε εργαστηριακούς ελέγχους και αναλύσεις που διασφαλίζουν συνολικό έλεγχο ποιότητας. Να διεξάγουμε κλινική έρευνα που βελτιώνει τις θεραπείες και συμβάλλει στη συνολική πρόοδο της ιατρικής. Δεσμευόμαστε επίσης απέναντι στις εξειδικευμένες ομάδες των συναδέλφων μας που αποδεικνύουν την αφοσίωσή τους στην εργασία τους και για τους ασθενείς. Από την ανάπτυξη μέχρι την παραγωγή, από τη δραστική ουσία μέχρι το τελικό προϊόν, όλη η διαδικασία ολοκληρώνεται εσωτερικά. Διασφαλίζουμε ότι σας προσφέρουμε ποιοτικά, ασφαλή και αποτελεσματικά φάρμακα. Και έτσι σας βοηθάμε να έχετε μια υγιή ζωή.